έφτασε. Να θυμίσω ότι η σειρά που θα φωνάζω τα ονόματα είναι τυχαία. Μόνο τα δύο ζευγάρια που θα μείνουν στο τέλος έχουν συγκεντρώσει τη χαμηλότερη βαθμολογία. Επίσης, να θυμίσω ότι το ζευγάρι που θα ακούει το όνομά του θα παραμένει στο Dancing with the Stars. Ξεκινάμε λοιπόν. Το ζευγάρι που θα παραμείνει στο Dancing with the Stars είναι... ο Σταμάτης και η Έφη. Το ζευγάρι που επίσης θα συνεχίσει να χορεύει εδώ στο Dancing with the Stars είναι... ο Μιχάλης και η Άννα. Επόμενο ζευγάρι που θα παραμείνει στο Dancing with the Stars είναι... η Έρικα και ο Θοδωρής. Το επόμενο ζευγάρι που θα παραμείνει είναι... ο Δημήτρης και η Μαρία. Το ζευγάρι που θα ξαναχορέψει στο επόμενο Dancing with the Stars είναι... ο Σάββας και η Έμιλη. Το επόμενο ζευγάρι που θα παραμείνει στο Dancing with the Stars είναι... η Ευγενία και ο Ηλίας. Έχουν μείνει 5 ζευγάρια. Ένα δυστυχώς απόψε θα αποχωρήσει. Στο Dancing with the Stars λοιπόν παραμένει... η Πηγή και ο Παναγιώτης. Το ζευγάρι που θα συνεχίσει να χορεύει είναι... η Ματθίλδη και ο Ρίχαρντ. Επόμενο ζευγάρι που θα συνεχίσει να χορεύει εδώ στο Dancing with the Stars είναι... η Πατρίτσια και ο Αλέξανδρος. Και τώρα έφτασε η στιγμή που θα ανακοινώσω ποιο ζευγάρι θα αποχωρήσει από το Dancing with the Stars. Θα είναι η κυρία Πιπιλή με το Δημήτρη ή ο Κώστας και η Τζέννη. Θυμίζω ότι τώρα θα πω ποιο ζευγάρι θα αποχωρήσει και όχι ποιο ζευγάρι θα παραμείνει. Το ζευγάρι λοιπόν που θα αποχωρήσει από το Dancing with the Stars είναι... Έλα. η κυρία Πιπιλή και ο Δημήτρης.
Κώστα, συγχαρητήρια Τζέννη, παραμένετε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ.